Κυριακούλη. Καλά, στην Κατερίνα. Σιέρα από μακριά και να φοράς αυτό εδώ το υπέροχο κοστούμι. Το έχεις να το βάλω κι εγώ? Λοιπόν, όχι απλά το έχω, αλλά το έχω και σε ροζ που θα σου πηγαίνει νομίζω τέλεια. Θέλω να το δοκιμάσω. Κοίταξε εδώ. Και θα σου δώσω και αυτό το πουκαμισάκι, το οποίο επίσης είναι καινούρια παραλαβή. Να το δοκιμάσεις, να το δούμε από μέσα. Πάμε να το δοκιμάσουμε, να το δούμε από μέσα. Κατερίνα, υπέροχη και σου πάει και το χρώμα τέλεια. Και μιας και είσαι εδώ, μήπως να μας έκανες και μια βιντεοπαρουσίαση στο κοστούμι, που την κάνεις και υπέροχα. Έτοιμη. Έχουμε πει επανειλημμένως για την ποικιλία που έχουν εδώ τα καταστήματα των Βετοκαρίδης στα κοστούμια. Φοράω ένα εκπληκτικό κοστούμι στο χρώμα το ροζ. Το έχουμε εδώ, το φοράει η Κυριακή στο χρώμα το γκρι. Είναι, πώς είπαμε ότι είναι το πατελόνι σε ίσια γραμμή, μέχρι τον αστράγαλο. Και φοράω και ένα κρουαζέ από πάνω που κάμισο, snake print, με μάο λαιμόκοψη. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή η λαιμόκοψη που έχει το πουκάμισο εδώ. Έλα εδώ. Το γκρι και το ροζ. Το ροζ και το γκρι. Εσείς ποιο διέλεγετε?